Γεια σας από το μπάνιο μου σήμερα και καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Εμένα με βρίσκεται εδώ με ρόμπα και καφέ, γιατί αφενός θέλω να ξεβαφτώ, αφετέρου θέλω να έχω δυνάμεις για το βράδυ που θα το γιορτάσω. Καλώς ήρθατε σε αυτό το vlog που ξεκινάει τώρα και είναι vlog γενεθλίων. Σήμερα είναι 14 Μαρτίου, είναι τα γενεθλιά μου. Ναι, είμαι ψαράκι. Για εσάς που ασχολείστε λίγο παραπάνω με τα ζωδιακά, έχω οροσκόπο τοξότη και σελήνη παρθένο. Θέλω να μου γράψετε τι σημαίνει αυτό για μένα και τι μου ξημερώνει και τι θα μου φέρει το αύριο. Και θα σας πάρω μαζί μου λοιπόν σε όλη τη διαδικασία προετοιμασίας. Θα φτιάξουμε μαλλιά, θα κάνουμε μακιγιάζ, θα σας δείξω τα προϊόντα όλα που θα χρησιμοποιήσω, τι θα φορέσω, τι κοσμήματα θα βάλω και θα σας πάρω και μαζί μου στο mini παρτάκι που έχω διοργανώσει απόψε με τους φίλους μου. Εν τω μεταξύ, not sponsored, πίνω ένα τεράστιο cold brew από τα Starbucks, ο οποίος, by the way, είναι κερασμένος, γιατί σήμερα έχω γενέθλια και έχω και αυτή την κάρτα που μαζεύεις αστεράκια και πόντους με κάθε σου αγορά. Πριν ξεκινήσουμε, να σας πω πόσο σημαντικό είναι να έχετε γραφτεί στο κανάλι. Αν δεν έχετε γραφτεί ακόμη, κάντε το τώρα γιατί με βοηθάει πάρα πολύ. Και πατήστε και το κουδουνάκι για να ενημερώνεστε κάθε φορά που ανεβάζω νέο βίντεο. Και πάμε να ξεκινήσουμε με ντεμακιγιάζ. Λοιπόν, φοράω και αδιάβροχη μάσκαρα σήμερα, οπότε θα δούμε και πόσο καλά θα τα πάει το συγκεκριμένο προϊόν που θέλω να χρησιμοποιήσω για ντεμακιγιάζ. Είναι το Hydra Oil Gel Facial Cleanser Rosemary CO2 Extract Squalane Black Currant Seed, μεγάλο όνομα, από Grown Alchemist. Είναι ένα προϊόν που χρησιμοποιώ τον τελευταίο καιρό και μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, θα βάλω τόση ποσότητα στο χέρι μου. Θα κάνω μασάζ. Και αμέσως μετά θα ξεκινήσω να ξεβάφω. Να σας πω ότι αυτό είναι το αγαπημένο μου πανάκι για να φέρω μακιγιάζ, μάσκες κτλ. Και επειδή η αδιάβροχη μάσκαρα νομίζω ότι δεν έφυγε, είναι ακόμα εκεί, θα χρησιμοποιήσω από Grown Alchemist πάλι αυτό το φανταστικό προϊόν που ανακάλυψα τον τελευταίο καιρό και είναι το Detox Eye Makeup Remover Azulen Protect 3 Complex. Παιδιά, είναι μαγικό, διφασικό. Το βρίσκω καταπληκτικό για τα μακιγιάζ ματιών. Δεν χρειάζεται να προσπαθήσεις πολύ. Και αυτό μ' αρέσει ιδιαίτερα. Κάνω πάντα διπλό καθαρισμό, οπότε τώρα θα κάνω και σαπουνάδα με αυτό εδώ το gel από τη σειρά Vino Pure της Κονταλή που έχω λατρέψει. Τόνερ και αυτό από Κονταλή, Vino Pure η σειρά. Επόμενο βήμα είναι το Serum Premier Cru, νέα σειρά από την Κονταλή, αντιγυραντική, φανταστική σύνθεση. Πάρα πολύ ωραίες υφές. Δύο αντλίες βάζω και το ταμπονέρω στο πρόσωπό μου και στο λαιμό. Από την ίδια σειρά που δοκιμάζω αυτή την περίοδο, την Premier Cru, δείτε εδώ απλικατέρ για την κρέμα ματιών, παιδιά, είναι φανταστικό. Λοιπόν, θα βάλω πρώτα την κρέμα κάτω από τα μάτια μου, θα την απλώσω και μετά θα κάνω μασάζ με αυτό το εργαλείο, το μεταλλικό που είναι πάντα δροσερό, για να αποσυμφορήσω την περιοχή, να φύγουν πρεξίματα, φουσκώματα, να φύγουν όλα και να έχουμε μία πιο νεανική όψη. Και τέλος, ενυδατική κρέμα προσώπου από τη σειρά Premier Cru. Φανταστική συσκευασία εντωμεταξύ που δεν πετάς το βαζάκι, το κρατάς, πετάς μόνο το εσωτερικό που περιέχει την κρέμα μόλις αυτή σου τελειώσει και δεν το πετάς στα σκουπίδια, το ανακυκλώνεις, εννοείται γιατί ανακυκλώνεται και παίρνεις το ανταλλακτικό σου και το βάζεις μέσα στο γυάλινο βαζάκι. Λοιπόν, αυτή η κρέμα έχει μία τόσο πολυτελή αίσθηση, αλλά ενώ είναι πλούσια και ενυδατική, δεν είναι καθόλου βαριά και για μένα που είμαι λιπαρή, τουλάχιστον αυτό έχω νιώσει ότι μου κάθεται πάρα πολύ καλά τις τελευταίες μέρες που τη χρησιμοποιώ, γιατί όπως σας είπα, ήρθε πριν από λίγες μέρες στα χέρια μου. Δεν θα σας πω ψέματα, δεν έχω ιδέα τι μακιγιάζ θα κάνω σήμερα. Το μόνο που ξέρω είναι ότι θέλω να βάλω πολύ έντονο και σταθερό κραγιόν. Γι' αυτό μόλις ενυδάτωσα και τα χείλη μου με την αγαπημένη lip mask από Ilia Beauty και θα περάσω λίγο γρήγορα τα βήματα του μακιγιάζ. Το οποίο και θα ξεκινήσω αμέσως τώρα. Αυτό το Dior Forever Foundation είναι η παλιά version. Μαθαίνω ότι βγήκε μία ανανεωμένη, με αλλαγμένη φόρμουλα, η οποία όμως φήμες λένε ότι δεν είναι τόσο καλή όσο η παλιά. Δεν ακούω τις φήμες, θα περιμένω να το δοκιμάσω μόνη μου και ελπίζω να μην ισχύουν. Επίσης, αυτή είναι από τις πρώτες φορές που χρησιμοποιώ το Marshmallow Primer και μάλλον δεν έπρεπε να πειραματιστώ σήμερα, γιατί βλέπω ότι το foundation δυσκολεύεται να μείνει στη μύτη μου. Κάπως περίεργα το διώχνει, αλλά θα καλύψω ό,τι χρειάζεται με concealer και θα συνεχίσω την πορεία μου. Thank you.
αυτό που θέλω οπωσδήποτε να χρησιμοποιήσω στο σημερινό μακιγιάζ είναι αυτό το ρούζ από Glossier. Είναι το Cloud Paint στην απόχρωση Storm. Το αποέκτησα στο πρόσφατο ταξίδι μου στο Λονδίνο. Όσες με ακολουθείτε και όσοι στο Instagram, έχω και κάποιες τρίχες μέτλιν στο πρόσωπο. Λοιπόν, θα το έχετε δει ότι πήγα εκεί το περασμένο Παρασκευή Σαββατοκυριακό. Και παιδιά, είναι ένα προϊόν το οποίο δουλεύεται πάρα πολύ εύκολα όπως θα δείτε και έχει ένα καταπληκτικό χρώμα. Νομίζω ότι μου ταιριάζει πάρα πολύ. Το μολύβι είναι στην απόχρωση Berry, ωστόσο τις αποχρώσεις από όλα θα σας τις γράψω στην περιγραφή. Θα ξεκινήσω από το πιο σκούρο. Λοιπόν, αυτό μου αρέσει πολύ όπως είναι, ωστόσο νομίζω ότι θέλω να βάλω στο κέντρο και λίγο από αυτό για να φωτίσει και να κάνει έτσι ένα ombre effect. Ελπίζω να μην το χαλάσω. Οκ, δεν έκανε και την τεράστια αλλαγή, αλλά κάτι έκανε όσο να πεις. Πάμε στα μάτια. Ξέρω σίγουρα ότι θέλω να ξεκινήσω από αυτή εδώ την παλέτα από Byretto που έχω λατρέψει. Και θα δουλέψω και με τη Muse από Viv. Μέρλιν, πού είσαι αγόρι μου, τι κάνεις, είσαι καλά, ε, μπράβο αγάπη μου. Λοιπόν, νομίζω ότι το μακιγιάζ είναι έτοιμο, έβαλα μάσκαρα δυστυχώς πριν βάλω setting spray, δεν το σκέφτηκα, ελπίζω να μην λερωθώ. All nighter, ultra matte εννοείται. Αχ, γιατί θα είναι μια μεγάλη βραδιά, οκ, δεν λερώθηκα, όλα καλά. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε μαλλιά, αγαπημένη βούρτσα από Αβέντα ή συγκεκριμένη που τα ξεμπερδεύει τέλεια. Και θα χρησιμοποιήσω dry shampoo γιατί χρειάζομαι λίγο όγκο επιγόντως. Αυτό εδώ το volume από Batiste, παιδιά, το χρησιμοποιώ τον τελευταίο καιρό και μου αρέσει πολύ. Δεν θέλει πολύ βέβαια γιατί αν δεν το ανακατέψεις καλά αφήνει λίγο ασπρίλα. Αλλά θα δείτε τώρα τι ωραίο αποτέλεσμα δίνει. Τι είναι, Μέρλιν? Έλα, αγάπη μου. Μέρλιν, τι κάνεις εκεί πάνω? Ταρά! Λοιπόν, τα μαλλιά είναι έτοιμα. Ήθελα αυτό το χαλαρό να έχουν οι μπούκλες μου και νομίζω το κατάφερα. Θα βάλω και λίγη λάκα αυτή εδώ, την πολύ ελαφριά επίσης, Light Hold από Bumble Bumble. Έτσι, για να έχουμε ένα ελαφρύ κράτημα, αλλά να μην κοκαλώσουνε. Και πάω να διαλέξω σκουλαρίκια, κοσμήματα τέλος πάντων και να διαλέξω και τι θα βάλω και επανέρχομαι. Λοιπόν, ντύθηκα, είμαι έτοιμη να φύγω, φοράω ένα strapless φόρεμα, θα το δείτε και μετά, και ένα σακάκι από πάνω, θα βάλω και παλτό εννοείται γιατί κάνει ψόφο. Τα κοσμήματα που φοράω, το κολλιέ και το δαχτυλίδι αυτό είναι από την Πριγκιπό, μου τα έκανε δώρο η Κονταλή και την ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα σκουλαρίκια τα έχω πάρει νομίζω από το Outnet, δεν θυμάμαι τη μάρκα. Τα λέω σε λίγο.